Βρισκόμαστε στο παραδοσιακό χωριό που γίνεται για πρώτη φορά στην Ελλάδα, εδώ στην Μαρίνα Αλήμου, στο χώρο που έχει προσφέρει ευγενικά ο Δήμαρχος Αλήμου και το Δημοτικό Συμβούλιο. Βεβαίως είναι ένα θέαμα που θα το χαρείτε εάν έρθετε κοντά μας κάθε βράδυ από τις 7, Δευτέρα με Παρασκευή 7 με 12 τη νύχτα και Σάββατο Κυριακή από τις 10 το πρωί μέχρι τις 12 το βράδυ. Εμπνευστής ένας νέος άνθρωπος, ο Δημήτρης Σιλιβάκης. Εμψυχωτής των βραδιών που έχουμε των καλλιτεχνικών είναι η όμιλος UNESCO, Νήσων και Πειραιά, με πρόεδρο τον κύριο Γιάννη Μαρονίτη, ο οποίος είναι πάντα μπροστάρης σε ό,τι αφορά τον πολιτισμό στη χώρα μας. Και είναι κοντά μας να μας πει δύο λόγια. Ευχαριστώ τον Κώστα Βενετσιάνο, και το ότι είναι εδώ σίγουρα δίνει δροσιά και τη σφραγίδα της επιτυχίας στο μοναδικό αυτό παραδοσιακό χωριό που ξεκινάει σήμερα εδώ, σε έναν υπέροχο χώρο στη Μαρίνα Αλήμου. Και εδώ θα έλεγα ότι αυτό το μοναδικό παραδοσιακό χωριό αποτελεί μια γέφυρα μεταξύ της ελληνικής γης, των προϊόντων της ελληνικής γης και της τεράστιας πολιτιστικής κληρονομιάς της πατρίδας μας. Γεφυρώνει λοιπόν τον πολιτισμό με την ανάπτυξη. Θα έλεγα ότι σε αυτούς τους γκρίζους καιρούς που ζούμε,